Συνάντηση με μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου είχε το πρωί ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού για την Προεδρία της Δημοκρατίας Αβέροφ Νεοφύτου στο εκλογικό του επιτελείο στη Λευκοσία. Συμμετείχαν όλοι οι υπουργοί πλην αυτών που απουσιάζουν στο εξωτερικό και του Υπουργού Γεωργίας Κώστα Καδίου, ο οποίος δεν είναι μέλος του κόμματος. Έγινε ανασκόπηση του κυβερνητικού έργου και συζητήθηκαν τρόποι προβολής του. Ενώ το μεσημέρι συναντήθηκε με γεωργούς των κοκκινοχωριών στη Σωτήρα. Χωρίς την κρατική στήριξη δεν θα επιβιώσουν. Και το λέει κάποιος που είναι φιδωλός στο να βάλει το χέρι στην τσέπη του κράτους για να δίνει βοήθειες. Αυτοί οι άνθρωποι θέλουν στήριξη. Χθες βράδυ, ο κύριος Νεοφύτου, μιλώντας σε προεκλογική συγκέντρωση στην Πάφο, έκανε λόγο για επιτυχημένη δεκαετή κυβέρνηση Αναστασιάδη Δυσσή, λέγοντας ότι ο ίδιος έδωσε μάχες και έβαλε πλάτες γι' αυτό. Δεν απέφυγα να δώσω σκληρές μάχες και το ξέρω. Είμαι τραυματισμένος, γιατί είναι οι στρατιώτες στο μέτωπο στην πρώτη γραμμή που τρώνε τις σφαίρες και όχι η οπισθοφυλακή που γρίφεται στους θάμνους. Το επιτελείο του Ανδρέα Μαυρογιάννη πραγματοποίησε χθες το βράδυ συγκέντρωση για νέους στη Λεμεσό. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, σύμφωνα με ανακοίνωση του επιτελείου του, ο κύριος Μαυρογιάννης αντάλλαξε απόψεις, προτάσεις και ανησυχίες με τους νέους και όλους τους παρευρισκόμενους και ανέπτυξε το όραμά του για τη νέα γενιά. Επαφές στις Βρυξέλλες έχει ο ανεξάρτητος υποψήφιος για την Προεδρία της Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης. Το απόγευμα συναντήθηκε με την πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Ρομπέρτα Μέτσολα. Συζήτησαν θέματα ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος με έμφαση στις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η Κύπρος ως κράτος μέλος, καθώς επίσης και τον Κυπριακό, τον ρόλο της Ευρώπης στην προσπάθεια επανέναρξης των συνομιλιών και οι ευρωτουρκικές σχέσεις. Μείωση του μισθού του Προέδρου και των Υπουργών κατά 10%, τέλος στις διπλές συντάξεις, στις λιμουζίνες και τα φιλοδορήματα, εισηγεί το υποψήφιος Πρόεδρος Αχιλλέας Δημητριάδης, ανακοίνωση που εξέδωσε με αφορμή την έναρξη ενώπιον της Βουλής στη συζήτηση του κρατικού προϋπολογισμού. Ο Πρόεδρος των Οικολόγων Χαράλαμπος Θεοπέπτου, σε παρέμβαση στην εκπομπή του Αντένα Μέρα Μεσημέρι, αναφέρθηκε στην απόφαση της χθεσινής εκλογικής συνδιάσκεψης του κινήματος για ψήφο καταβούλησης στον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών. Η δεύτερη Κυριακή θα ξαναέχουμε εκλογική συνδιάσκεψη και αν ένας από τους δύο που θα περάσουν εξασφαλίσει το 60%, τότε το κίνημα θα τον υποστηρίξει. Σύμφωνα με τα επίσημα αποτελέσματα της χθεσινής ψηφοφορίας, το 41% τάχθηκε υπέρ της υποψηφιότητας Ανδρέα Μαυρογιάννη, το 25% υπέρ του Νίκου Χριστοδουλίδη, ενώ η κύρια Αχιλλέας Δημητριάδης και Γιώργος Κολοκασίδης έλαβαν αφότεροι από 16%.